Good evening and welcome to the Boston University Huntington Theatre for this, the second part of our course in elementary courting for men. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο Δελφινάριο. Και στα σεμινάρια που κάνουμε κάθε βράδυ πάνω σε διάφορα σημαντικά προσωπικά θέματα. The first crucial step is having arranged to pick up your date not to look like a complete idiot when she opens the door. Το πρώτο και κρίσιμο μέρος είναι να μην φαίνεστε σαν βλάκας μόλις ανοίξει η πόρτα. Best to look as though your attention has been momentarily distracted. Καλύτερα να είστε για μια στιγμή αφηρημένος. But when you do notice her, it is vital to say how pretty she is looking straight away. But don't overdo it. Μόλις τη δείτε, να της πείτε πόσο όμορφη είναι. Αλλά να μην το παρακάνετε. If at this point you are introduced to her parents, attitude is all important. You can be too casual. You can be too keen. Στην πρώτη συνάντηση με τους γονείς, η στάση έχει σημασία. Μπορείτε να είστε αδιάφορος. Γεια χαραντάν. Ή αρκετά εγκάρδιος. Μητέρα. Αλλά δεν είπαμε έτσι. Ο μπαμπάς δεν πρέπει να με χώνεψε με το που με είδε. When you've said goodbye to the parents, again, don't overdo it. Lead her to your car. Όταν θα τους αποχαιρετάτε, μην υπερβάλλετε. Πρέπει να φύγουμε. Πηγαίνετε στο αμάξι σας. And remember to open the door. Και μην ξεχάσετε να της ανοίξετε την πόρτα. Susie. Once in the car, there are various ways of driving. If you drive like this, you might lose her respect. Υπάρχουν πολλοί τρόποι οδήγησης. Με αυτόν τον τρόπο ίσως να χάσετε την εκτίμησή της. If you drive like this, you should have taken a taxi. Με αυτόν τον τρόπο Beat. Beat. Καλέ, beat, beat.
Αυτός μπροστά είναι beat για beat. Ίσως θα ήταν καλύτερα να παίρνατε ταξί. Before long, you'll arrive at the restaurant. Get out of the car. And escort her to your table. Μόλις φτάσετε, βγαίνετε από τα μάξι. Και μπαίνετε στο εστιατόριο. Then tuck her into her seat, yourself. And attract the waiter's attention. Μπαίνοντας στο εστιατόριο, δεν κάθεστε ποτέ αν δεν καθίσει πρώτα η κυρία, της οποίας προσφέρετε ευγενικά το κάθισμα τραβώντας διακριτικά την καρέκλα, χωρίς όμως να αφαιρείστε μιλώντας σε κάποιο διπλανό σας. Πέσε και η γούνα, Αλεπού. Αυτή έκανε το θόρυβο. 100 κιλά. 101 ήταν τα λεπουδάκι, αυτό πήρα αυτή. Είναι πιο ελαφριά ένα κιλό. Στη συνέχεια προσπαθείτε να τραβήξετε την προσοχή του σερβιτόρου. Selecting from the wine list is important. Complete ignorance is not good. When the bottle arrives, there's much to be made in the tasting of it, but don't be too professional. Στην επιλογή του κρασιού, η πλήρης άγνοια δεν ενδείκνυται. Όταν θα φτάσει το κρασί πρέπει να το δοκιμάσετε, αλλά να μην είστε υπερβολικά επαγγελματίας. With eating, again, moderation is the order of the day. Don't eat too fast. But don't eat too slowly. Next is receiving the bill. This is a very important moment. You must be sure not to lose your cool. This is right. This is wrong. The girl may, of course, offer to pay herself, in which case you should refuse. For a while. Τρώγοντας, απαιτείται εγκράτεια. Μην τρώτε πολύ γρήγορα, αλλά ούτε και πολύ αργά. Ενώ δεν κουνάμε δεξιά-αριστερά τα μαχαιροπύρουνα όταν μιλάμε χρησιμοποιώντας τα σαν προέκταση του χεριού μας. Ακολουθεί ο λογαριασμός. Πρέπει να είστε ψύχρεμοι. Αυτό είναι σωστό. Αυτό είναι λάθος.
εκείνη πρέπει να αρνηθείτε. Για λίγο. Next stop is a fashionable discotheque. Once inside, you might look slightly strange if you try and talk over the music. So just stand casually and look sexy. This is good. This is better. This is starting to be misguided. Επόμενη στάση είναι κάποιο νυχτερινό κλαμπ. Αν προσπαθήσετε να μιλήσετε θα φαίνεστε παράξενος. Γι' αυτό πάρτε στάση αδιάφορη και σεξι. Αυτή είναι καλή. Αυτή είναι καλύτερη. Και αυτή ίσως να σας παρασύρει. After stance, dance technique is most important. Most people don't know how to dance and so do too much. Other people do too little. Some people dance as if there's something up their bottom. And other people dance as if there's something coming out of their bottom. When all's said and done, it's best probably not to dance at all. The well-mimed sporting injury is always useful and a good excuse for leaving the discotheque. Η τεχνική χορού έχει μεγάλη σημασία. Πολλοί δεν ξέρουν και ξεβιδώνονται. Άλλοι πάλι κινούνται ελάχιστα. Μερικοί χορεύουν σαν να έχουν κάτι από κάτω. Κι άλλοι σαν να θέλουν να βγάλουν κάτι. Τότε είναι καλύτερο να μην χορέψετε καθόλου και να φύγετε. Now comes the moment you've been waiting for. The seduction. This is the subject of next week's lecture. However, as a rough guide, this is right. And this is, I think you'll agree, disastrous. Ήρθε λοιπόν η επιθυμητή στιγμή, η αποπλάνηση. Αλλά αυτό είναι το θέμα για το οποίο θα μιλήσουμε μια άλλη φορά. Τι μια άλλη φορά, δεν κατάλαβα. Τώρα πάνω στο καλό με κόβετε. Δεν είναι ωραίο αυτό που κάνετε. Την πήγα, έφαγα, χόρεψε. Κύριε Νίκο, πες κάτι.